το έργο EcoFashion EU, προωθώντας πρακτικές βιωσιμότητας σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις κλωστοεφαντουργίας, έτοιμου ενδύματος και μόδας, διάρκειας 18 μηνών, είναι μία από τις μόλις 5 πιλωτικές δράσεις που εγκρίθηκαν από την ΕΣΜΙΑ στο πλαίσιο της πρόσκλησης Sustainability Partnerships of SMEs Adopting More Sustainable Practices του Single Market Program. Το EcoFashion EU αποτελεί μια κοινοπραξία με 6 εταίρους, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας ως συντονιστή εταίρο, τη CSR Ελλάς, Ελληνικό Δίκτυο για την Εταιρική Κοινωνική Ευθύνη, καθώς και 4 μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον χώρο της κλωστοεφαντουργίας, του έτοιμου ενδύματος και της μόδας και υιοθετούν βιώσιμες πρακτικές και κυκλικά επιχειρηματικά μοντέλα. Η εταιρεία Μιχαήλ Καραμιχάλης ΑΒΕ ξεκίνησε τη λειτουργία της το 1972 με αντικείμενο εργασιών την κατασκευή και εμπορία γυναικείων εσωρούχων. Με τη σημερινή νομική της μορφή δραστηριοποιείται από το 1981 και αποτελεί μία από τις πλέον σύγχρονες κατασκευαστικές μονάδες του κλάδου. Πρόκειται για βιομηχανική εγκατάσταση με καθετοποιημένη οργάνωση παραγωγής που ξεκινά από το νήμα ως πρώτη ύλη και καταλήγει στο τελικό προϊόν, το εσώρουχο. Η παραγωγική διαδικασία με ηλεκτρονική σχεδίαση και πλήρως εξυγχρονισμένο μηχανολογικό εξοπλισμό υπόκειται σε αυστηρό ποιοτικό έλεγχο που πιστοποιείται σύμφωνα με τους κανόνες του προτύπου ISO 9001 και ξεπερνά αριθμητικά το 1 εκατομμύριο τεμάχια ετησίως. Ο προσανατολισμός της εταιρείας είναι κυρίως εξαγωγικός και αντιμετωπίζοντας με ιδιαίτερη επιτυχία τον διεθνή ανταγωνισμό, πραγματοποιεί εξαγωγές σε ολόκληρο τον κόσμο, κυρίως σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εντός και εκτός. Συγκεκριμένα, η εξαγωγική της δραστηριότητα περιλαμβάνει την κατασκευή, προώθηση και διανομή των δικών της συλλογών, δηλαδή της Αθηναίας, οικονομικής σειράς ευρείας κατανάλωσης που απευθύνεται σε σούπερ μάρκετς, hyper markets και καταλόγους και της Lexia Collection επώνυμης σειράς που διατίθεται σε πολυκαταστήματα και boutiques. Επιπλέον, η εταιρεία Μιχαήλ Καραμιχάλης ΑΒΕ αναλαμβάνει την παραγωγή φασών εσωρούχων με δεδομένες προδιαγραφές και brand name οίκων του εξωτερικού. Τα τελευταία χρόνια η εταιρεία μας, αντιλαμβανόμενη τις διεθνείς εξελίξεις και προκλήσεις, βρίσκεται σε μια διαδικασία μετατροπής, ανασχεδιασμού και επαναπροσδιορισμού της, με κύριο προσανατολισμό τη βιώσιμη ανάπτυξη, αποδεχόμενη πλήρως τον ορισμό της έννοιας αυτής από την Παγκόσμια Επιτροπή Περιβάλλοντος και Ανάπτυξης το 1987. Δηλαδή η ανάπτυξη που ικανοποιεί τις ανάγκες του παρόντος, χωρίς όμως να διακυβεύει την ικανότητα των μελλοντικών γενεών να ικανοποιούν τις δικές τους ανάγκες. Στα πλαίσια λοιπόν αυτού του στρατηγικού μας προσανατολισμού εντάσσεται και η συμμετοχή μας στο έργο EcoFashion EU που φιλοδοξεί να στηρίξει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις του κλάδου της κλωστοεφαντουργίας, έτοιμου ενδύματος και μόδας, ώστε να υιοθετήσουν βιώσιμες πρακτικές στην παραγωγή, διαχειριστική και διοικητική τους λειτουργία με στόχο να προσαρμόσουν στα νέα δεδομένα τις απαιτήσεις του ευρωπαϊκού και διεθνούς γίγνεσθε. Οι στόχοι μας, οι οποίοι πραγματοποιήθηκαν σε μεγάλο ποσοστό συμμετέχοντας σε αυτό το έργο, ήταν να ενισχύσουμε τις γνώσεις και τις δεξιότητές μας σχετικά με τη βιώσιμη ανάπτυξη στο κλάδο της μόδας, να αξιολογήσουμε την επιχείρησή μας σε σχέση με τις άλλες εταιρείες του κλάδου σε θέματα βιωσιμότητας και κυκλικής οικονομίας, να έρθουμε σε επαφή με συναδέλφους και experts ανταλλάσσοντας απόψεις με στόχο την υιοθέτηση νέων καλών πρακτικών, να βρούμε νέες πρώτες ύλες φιλικές προς το φυσικό περιβάλλον, να αναπτύξουμε συνεργασίες και συνέργειες με άλλους φορείς, να συμβάλλουμε από τη μεριά μας με διάφορες κοινές δράσεις στην ευαισθητοποίηση όλων των εμπλεκομένων μερών. Κατά τη διάρκεια του προγράμματος, συμβάλαμε και συνεισφέραμε στην προσαρμογή του εργαλείου αυτοαξιολόγησης ήθος με γνώμονα τις ιδιαιτερότητες των μικρών και μεσαίων μεταποιητικών επιχειρήσεων κλωστοεφαντουργίας και μόδας, δημιουργώντας το ήθος φάσου. Συμμετείχαμε σε όλες τις δράσεις και τα workshops. Ανανεώσαμε το στόλο των αυτοκινήτων μας, αποκτώντας οχήματα 100% ηλεκτρικά. Ολοκληρώνουμε άμεσα την αντικατάσταση όλων των λαμπτήρων με LED νέας τεχνολογίας. Έχουμε ήδη προγραμματίσει την αντικατάσταση στο μοτέρ όλων των μηχανών μας με τις νέες τεχνολογίες, τα οποία καταναλώνουν πολύ λιγότερη ενέργεια. Έχουμε αναθέσει την εκπόνηση μελέτης μετατροπής του εργαστασιακού περιβάλλοντος σε Smart Factory. Επιπλέον, η συμμετοχή μας στο έργο μας παρότρινε να επιταχύνουμε τον ανασχηματισμό του οργανισμού μας και να θέσουμε τους παρακάτω στόχους. Να γίνουμε Zero Waste επιχείρηση. Να παράγουμε προϊόντα που θα είναι πιο φιλικά ως προς την κατανάλωση ενέργειας που απαιτείται για την παραγωγή τους. Θα είναι επαναχρησιμοποιούμενα, θα είναι επισκευάσιμα,
θα είναι ανακυκλώσιμα και θα είναι κατασκευασμένα σε αυξημένο ποσοστό από ανακυκλωμένα υλικά και θα διαθέτουν το νέο ψηφιακό διαβατήριο προϊόντος που θα επιτρέπει σε καταναλωτές και επιχειρήσεις να είναι πλήρως ενήμεροι όταν αγοράζουν ένα προϊόν για σειρά θεμάτων σχετικά με περιβαλλοντικά ζητήματα ως προς τη σύνθεση και τις συνθήκες παραγωγής τους. Να προβούμε στην άμεση μέτρηση και δημοσιοποίηση δικτών ESG, δηλαδή δείκτες σε θέματα περιβάλλοντος, κοινωνίας και εταιρικής διακυβέρνησης. Τέλος, ευχαριστούμε για την άψογη συνεργασία στα πλαίσια του έργου Eco-Fashion EU, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας, ο οποίος ήταν και συντονιστής, την CSR Ελλάς, το ελληνικό δίκτυο για την εταιρική κοινωνική ευθύνη, τις επιχειρήσεις Paper Valley, Σπύρος Φράγκος και ΣΥΑΕ, τη Χριστιάνα Βαρδάκου και τη Μαργαρίτα Γκάλη, A Place to Dress Strangers.